Έχω παρατηρήσει ότι όλοι οι μαθητές στοχεύουν στο να μιλούν άπτεστα μία γλώσσα. Αλλά σε αυτό που πραγματικά θα έπρεπε να στοχεύουν είναι σε κάτι άλλο. Σήμερα θα μιλήσουμε για την τεχνική της αναδιατύπωσης. Αρχικά θα σας εξηγήσω τι είναι αυτή η τεχνική, τι σημαίνει η τεχνική της αναδιατύπωσης και στη συνέχεια θα δούμε μαζί κάποια βήματα ώστε να πετύχετε αυτό το αποτέλεσμα. Πρώτα πάμε να δούμε τι είναι αυτό. Αναδιατύπωση σημαίνει να μπορώ να πω κάτι με έναν διαφορετικό τρόπο, όμως να διατηρώ πάντα το ίδιο νόημα. Είναι κάτι που οι φυσικοί ομιλητές μιας γλώσσας το χρησιμοποιούν συνέχεια σε όλες τις γλώσσες. Και κατά τη γνώμη μου είναι μία υπερδύναμη. Δηλαδή μπορείς να πεις κάτι, μία πρόταση, με δικά σου λόγια και το νόημα να παραμένει πάντα το ίδιο. Τώρα η ερώτηση είναι πώς μπορεί κάποιος να αποκτήσει αυτή την υπερδύναμη. Προσωπικά σκέφτηκα 3 τρόπους. 2 που έχουν σχέση με το λεξιλόγιο και έναν που έχει σχέση με τη γραμματική. Όσον αφορά το λεξιλόγιο, το νούμερο 1 που πρέπει να κάνει κάποιος για να αναπτύξει αυτήν την ικανότητα είναι να μαθαίνει συνώνυμες και αντίθετες λέξεις. Για παράδειγμα, όταν μαθαίνεις ένα ρήμα, το ρήμα αρχίζω, κάνε μία έρευνα και βρες μία λέξη που είναι συνώνυμη και μία λέξη που είναι αντίθετη. Το συνώνυμο του αρχίζω είναι το ξεκινάω και το αντίθετο του αρχίζω είναι το τελειώνω. Για να κάνω αυτή τη δουλειά λίγο πιο εύκολη, θα σας προτείνω μία πολύ χρήσιμη ιστοσελίδα που ονομάζεται Word Reference. Εκεί μπορείτε να βρείτε τη μετάφραση μιας λέξης, αλλά και μία συνώνυμη. Για να σας βοηθήσω με αυτό, έφτιαξα ένα template στο οποίο μπορείτε να δημιουργήσετε κάρτες με τις καινούριες λέξεις που μαθαίνετε. Τύπου σαν flashcards. Στη μία πλευρά γράφεις τη λέξη, τη σημασία της και ένα παράδειγμα. Ενώ στην άλλη πλευρά μπορείς να ζωγραφίσεις κάτι που σου θυμίζει αυτήν την λέξη. Προσωπικά, όταν σκέφτηκα τη λέξη αρχίζω, το πρώτο πράγμα που μου ήρθε στο μυαλό είναι ένα χρονόμετρο. Επίσης, κάτω από την εικόνα υπάρχει χώρος για να γράψεις μία λέξη συνώνυμη και μία αντίθετη. Η κάρτα που έφτιαξα μοιάζει κάπως έτσι. Με την κίνησή μου αυτή θέλω να σας ευχαριστήσω που παρακολουθείτε τα βίντεό μου κάθε Κυριακή και για την υποστήριξή σας. Το link για αυτές τις κάρτες
βρίσκεται στο κουτί της περιγραφής. Ο δεύτερος τρόπος για να αναδιατυπώσουμε μία πρόταση είναι να αλλάξουμε τη μορφή της λέξης. Τι εννοώ με αυτό? Για παράδειγμα, το ρήμα σημαίνω είναι στην ίδια οικογένεια με τη λέξη σημασία. Η σημασία είναι το ουσιαστικό και τη λέξη σημαντικός, που είναι το επίθετο. Δηλαδή μπορούμε να πούμε τι σημαίνει η λέξη ή ποια είναι η σημασία της λέξης. Εδώ δεν χρησιμοποιήσαμε μία εντελώς διαφορετική λέξη, αλλά αλλάξαμε λίγο τη μορφή της από ρήμα σε ουσιαστικό. Έχω άλλο ένα παράδειγμα. Μαθαίνω και μάθημα. Έτσι μπορεί κάποιος να πει μαθαίνω ελληνικά ή κάνω μαθήματα ελληνικών. Και οι δύο προτάσεις έχουν ακριβώς το ίδιο νόημα. Ο τελευταίος τρόπος είναι για πιο προχωρημένους μαθητές και έχει σχέση με τη γραμματική. Για να αναδιατυπώσουμε μία πρόταση μπορούμε να αλλάξουμε τη δομή της. Για παράδειγμα, μία πρόταση ενεργητικής φωνής να τη μεταφέρουμε στην παθητική. Αντί να πω χτένισα τα μαλλιά μου και έφυγα, μπορώ να πω χτενίστηκα και έφυγα. Ίσως αυτός ο τελευταίος τρόπος να φανεί σε κάποιους πιο δύσκολος, γιατί δεν έχετε φτάσει ακόμα σε αυτό το επίπεδο της γραμματικής. Αλλά πιστεύω ότι ο καθένας όταν μαθαίνει μία καινούρια λέξη μπορεί να μάθει επίσης μία συνώνυμη και μία αντίθετη, αλλά και λέξεις από την ευρύτερη οικογένεια της συγκεκριμένης λέξης. Η τεχνική της αναδιατύπωσης φυσικά χρειάζεται χρόνο, αλλά και καθημερινή τριβή με τη γλώσσα. Και αυτός ακριβώς είναι ο στόχος που προσπαθώ να πετύχω με τα εκπαιδευτικά ταξίδια που οργανώνω στην Ελλάδα. Θέλω να δώσω την ευκαιρία στους μαθητές να έρθουν σε επαφή καθημερινή με τη γλώσσα και τους Έλληνες, αλλά ταυτόχρονα να δουν μία άλλη Ελλάδα. Και όλα αυτά πάντοτε με τη βοήθειά μου και την καθοδήγησή μου. Για το 2024 πρόκειται να οργανώσω 4 ταξίδια. Στη Χίο, την Ικαρία, την Καλαμάτα και τα Ιωάννινα. Στη Χίο και τα Ιωάννινα πήγαμε και φέτος και επειδή άρεσαν πολύ στους μαθητές, σκέφτηκα να τα επαναλάβω και του χρόνου. Αν ενδιαφέρεστε, μπορείτε να βρείτε το link στο κουτί της περιγραφής. Εμείς θα τα πούμε την επόμενη Κυριακή στο επόμενο μάθημα. Μέχρι τότε,
Φιλάκια πολλά!